Λοιπόν, για να συνεχίσουμε τώρα στην επόμενη κυψέλη. Δεν αφαίρεσα πλαίσια από την άλλη, γιατί έχει αρκετή γύρι. Τα έχω αφήσει τα κρυανά. Σε μερικές μέρες θα ξαναδώ. Είμαι περίεργος να δω τώρα εδώ πέρα. Αυτή πρέπει να την είχαμε γεμίσει, ναι. Βλέπω πληθυσμό σε όλη την κυψέλη. Βέβαια εδώ αυτά τα πλαίσια είναι που δουλεύει περισσότερο, όπως πριν που κράτησε. Τα έχει πιάσει. Νομίζω το καπάκι πόσο πληθυσμό έχει. Έχει αρκετό για την εποχή, είναι υπόλοιπο. Για να δούμε, σηκώσουμε τα κρυανά. Είναι λίγο νευρικό, δικαιολογημένα, μετά από βροχές. Και εδώ έχει γεμίσει γύρι. Το πλαίσιο έχουν γεμίσει με γύρι μέσα. Έχουμε κάτω όλο είναι με γύρι. Από πίσω από εδώ. Σιγά σιγά μην τις ενοχλήσω. Αυτό το πλαίσιο για παράδειγμα μπορούμε να το πάρουμε, να βγάλω το καπνιστήρι, να τεινάξουμε μέσα τις μέλισσες και αυτό το πλαίσιο θα έρθει μαζί μας, δεν χρειάζεται εδώ μέσα. Καπνίσουμε λίγο. Όσον έχω τον απαραίτητο χώρο θα βάλω στην άκρη αυτό που δεν θέλω να το πάρω. Προτιμώ να τους το αφήσω να το δουλέψουν όταν τους πενέψω το χώρο, γιατί έχει αρκετή γύρι μέσα. Ούτε αυτό χρειάζεται να μείνει. Για να δούμε. Είχαμε πάρει 4 πλαίσια από αυτή. Τα 2 σίγουρα τα παίρνουμε πίσω. Εδώ έχουν αρχίσει να βάζουν μέλι. Έχουν αρχίσει να δουλεύουν πάνω του, τη μια μεριά. Δεν βλέπω να υπάρχουν γένες ή κάτι, είναι λογικό. Είμαστε αρκετά ακριανά. Για να δούμε λίγο και το επόμενο. Έχουν πιάσει τη μία πλευρά, αλλά λογικά αυτό είναι το τελευταίο πλαίσιο που κρατάει η κυψέλη. Εδώ και εδώ έχουν γεμίσει με μέλι. Υπάρχουν και κάποιες γύρες διάσπαρτες. Και από εδώ έχουν βάλει αρκετή γύρι σε κάποια σημεία. Και μελάκι στα κρυανά. Οπότε θα την αφήσουμε. Δεν θα την κουράσουμε άλλο. Μόνο λίγο να δω εδώ τι γίνεται. Μέλι, γύρι κάτω, έχουν γεμίσει με μέλι και γύρι. Δεν βλέπω να υπάρχουν γένες εδώ, ούτε από εδώ. Ας βάλουμε μέσα πλαίσιο στη θέση του. Δεν κάνουμε καμιά αναδιάταξη, δεν υπάρχει λόγος. Τώρα ψάχνω να βρω που είναι το τελευταίο πλαίσιο γόνου. Ας κρατήσουμε και λίγο
Εδώ έχουμε γόνο κλειστό και ανοιχτό. Και